Κάθε αναπνοή είναι μια νέα αρχή. Στην στάση του παιδιού τεντώνω τα χέρια μπροστά, πιέζω ευγενικά με τις παλάμες και στέλνω σταθερά τη λεκάνη πίσω στις φτέρνες μου. Έρχομαι στην στάση του τραπεζίου, εισπνέω μαλακά, ανοίγω κόκκιγα βλέμμα ψηλά, εκπνέω, πιέζω με τις παλάμες, στρογγυλεύω τις ομοπλάτες μου, εισπνέω ξανά, ανοίγω μαλακά, εκπνέω, στρογγυλεύω τις ομοπλάτες μου. Τελευταία φορά και στέλνω την αναπνοή στην σπονδυλική μου στήλη. Με την επόμενη εισπνοή σε τραπέζιο και βγάζω τις παλάμες ένα βήμα πιο μπροστά, εκπνέω αργά στην θέση του down dog. Εναλλάξ ξεκινώ να λυγίζω και να τεντώνω τα γόνατά μου. Κι αν θέλω μαλακά το βλέμμα αργά δεξιά, προς το κέντρο, βλέμμα αριστερά, τεντώνω τα γόνατα, τεντώνω καλά τους αγκώνες, down dog. Ανοίγω το βλέμμα, βηματίζω μαλακά μπροστά. Πιάνω τους αστράγαλούς μου, διπλώνω ευγενικά τον κορμό μου, μένω λίγες αναπνοές και με την επόμενη εισπνοή ανοίγω στέρνο λαιμοβλέμμα, εκπνεωμένο στην θέση. Επόμενη εισπνοή ανεβαίνω ως πάνω, ενώνω τις παλάμες μου, εκπνέω χέρια στο κέντρο του στήθους μου, χέρια δίπλα από τους μυρούς, μένω, μακραίνω και αναπνέω. Λυγίζω τα γόνατα εισπνέοντας στην στάση της καρέκλας, εκπνεωμένο σταθερά εδώ με το βάρος πίσω στις φτέρνες μου, αναπνέω αργά και βαθιά, εισπνέω στην θέση, εκπνέω αργά, αφήνω την λεκάνη στο έδαφος, βοηθώ ίσως με τις παλάμες, ξαπλώνω και τεντώνω τα πόδια μου ψηλά στις 90 μοίρες. Φέρνω τα χέρια πίσω και μακριά, βολεύω τις ομοπλάτες μου, την λεκάνη και αναπνέω. Επιστρέφω τα χέρια δίπλα στα ισχύα, στέλνω τα πόδια πίσω από το κεφάλι μου. Λυγίζω το δεξί μου γόνατο και το φέρνω στο πάτωμα. Αριστερό γόνατο στο πάτωμα, τακτοποιώ τις ομοπλάτες, πλέκω τις παλάμες μου. Διατηρώ ευγενικά σφιχτά τα γόνατα δίπλα στα αυτιά. Ελευθερώνω τα χέρια γόνατα στο μέτωπο και σπόνδυλο ξεκινώ να επιστρέφω την λεκάνη στο έδαφος. Διατηρώ ήρεμες τις ομοπλάτες μου. Πάρε μια αναπνοή, κράτησε την ηρεμία μέσα σου.